Γεια σας, ακόμα ένα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Ναι, δεν ανέβηκε βίντεο το Σάββατο γιατί δεν πρόλαβα, υπήρχαν κάποια πράγματα που έπρεπε να γίνουν και δεν πρόλαβα το βίντεο το φίλμαρα, αλλά δεν πρόλαβα να το μοντάρω και δεν πρόλαβε να ανεβεί. Οπότε το βίντεο αυτό το επόμενο Σάββατο. Σε άλλα νέα, σήμερα θα μπούμε στην κατηγορία πάλι του δράματος ενός μάγειρα και θέλω να μιλήσουμε για μία φράση που χάραξε την ψυχή μου και το μυαλό μου πέρυσι το 2022 στη σεζόν που έλειπα, και αυτή η φράση είναι το Greek Traditional Taste. Είναι πάρα πολύ αστεία σαν φράση όταν την άκουγα και για τον τρόπο που την άκουγα εγώ. Παρ' όλα αυτά, ας πέσει το intro και πάμε να δούμε το υπόλοιπο. Μιας και είσαστε ακόμα εδώ πέρα, να σας ενημερώσω ότι η βίντεο ανεβαίνει κάθε Τετάρτη και Σάββατο στις 2 η ώρα το μεσημέρι, γι' αυτό πατήστε το καμπανάκι να έχετε ειδοποίηση κάθε φορά που βγαίνει καινούριο βίντεο στο κανάλι. Η σεζόν που λέτε του 2022 που πέρασε και γενικότερα όλες οι σεζόν όσες περνάνε, για όποιον πάει σεζόν καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά τι λέω, έχει πάρα πολλά κουφά πράγματα τα οποία σημαίνουν. Ένα από αυτά ήταν η μανία και το κόλλημα του μάνατζερ που είχα, αυτού του ανθρώπου που Θεέ μου, δεν θέλω ούτε καν να το δω μπροστά μου ξανά στη ζωή μου. Δηλαδή, νομίζω ότι τον έχω διαγράψει από το μυαλό μου, από την οπτική μου επαφή, από τα πάντα. Ήτανε το κόλλημά του με το Greek Traditional Taste. Η φράση αυτή χρησιμοποιήθηκε για πάρα πολλά προϊόντα και κάποια από αυτά είναι τόσο αστεία, οπότε θα σας δώσω λίγο χρόνο να το σκεφτείτε. Πάρτε το χρόνο σας. Περιμένω. Ακόμα, τίποτα, δεν μπορείς να φανταστείς κάτι που να μπορέσει να χρησιμοποιηθεί αυτή η λέξη. Θα σου πω εγώ. Όταν λοιπόν εμείς είχαμε την μπύρα τη Βεργίνα και την πουλούσαμε στους πελάτες μας, ο φαϊνός αυτός και πανέξυπνος κατά άνθρωπος είχε την ιδέα να χρησιμοποιούμε τη λέξη Greek Traditional Taste και να λέμε από πίσω και μια ιστορία, η οποία ιστορία μπορεί να σας πέσουν και τα μαλλιά με αυτό που θα ακούσετε. Αυτά όλα βέβαια τα λέγανε οι σερβιτόροι μας και ο ίδιος όταν θυμόταν κάποια στιγμή να πάρει μια παραγγελία ή να πουλήσει κάτι σε αγγλικά. Επειδή με τα δικά μου τα αγγλικά είναι φρικτά, θα σας το πω σε ελληνική μετάφραση μέσα από αυτά που καταλάβανε, γιατί τους τα εξηγούσα στα ελληνικά και μετά ο καθένας το πουλάγε όπως ήθελε στα αγγλικά. Ξεκινάμε λοιπόν. Η μπύρα αυτή είναι Greek Traditional Taste. Το πρώτο gong που χτυπούσε μέσα στο μυαλό μου και χτυπάει ακόμα ακούγοντάς το αυτό το πράγμα, στη θύμησή του ήταν αυτό. Η μπύρα αυτή είναι ελληνική. Ναι, οκ, το ξέρουμε όλοι αυτό, εδώ είχε δίκιο, αλλά περίμενε, παρακάτω είναι η καλή συνέχεια. Την πήρε την ονομασία της αυτή, διότι στη Βεργίνα είναι ο τάφος του πατέρα του Μεγάλου Αλέξανδρου. Ξέρεις τι είναι αυτά? Ξέρεις τι είναι αυτά? Είναι πίπες! Πίπες είναι! Γιατί να πάρεις έναν άνθρωπο που έχει μείνει στην αρχαιότητα και όλη αυτή η ιστορία από πίσω του και να τον τοποθετείς δίπλα σε μια μπύρα για να μπορέσεις εσύ να πουλήσεις? Είσαι μπαστούνόβλαχος! Είσαι τριτοτέταρτος νεάτερνταλ ρε μαλάκα! Τι είναι αυτά που λες? Αφού δεν είπες ότι και το κρυθάρι που παίρνουν για να φτιάξουν το ζήθο αυτής της μπύρας δεν φυτρώνει μόνο σε χωράφια που είναι δίπλα σε αυτόν τον τάφο, δηλαδή πάλι καλά να λέμε. Αλλά συνεχίζουμε στο επόμενο προϊόν που, γιατί κάποιοι το θεωρούν πολύ Greek Traditional Taste, είναι η μπουγάτσα. Η μπουγάτσα. Για όσους δεν ξέρετε τι είναι η μπουγάτσα είναι με κρέμα, με τυρί, με σπανάκι, με κιμά, με σπανακοτήρι, με. Αυτό λέγεται μπουγάτσα. Τυρόπιτα είναι η κουρού. Η τυρόπιτα σφολιάτα, η στρόγγυλη. Αυτό είναι μπουγάτσα. Για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις εδώ μέσα τα λέω αυτά. Όταν λοιπόν ο τουρίστας έβλεπε στο μενού μπουγάτσα και ρωτούσε What is this? Και του λέγε It's Greek traditional taste. It's village pie. Village pie?
Village pie μπουγάτσα. Ρε αθεόφοβε, θα πες να σε κάψει φωτιά. Village pie την μπουγάτσα. Που μωρικινητή δυσφήμιση του ΕΟΤ για μάνατζερ. Άμα μεταφράσω αυτό που είπες, είναι ελληνική παραδοσιακή γεύση, χωριάτικη πίτα η μπουγάτσα. Έχει χωριάτικο φύλλο η μπουγάτσα και δεν το ξέρουμε. Εκτός αν τρως διαφορετική μπουγάτσα από αυτή που τρώμε εμείς. Για το επόμενο που θα πω, επειδή νευριάζω πάρα πολύ στη θύμησή του αυτού, ετοιμαστείτε, είναι το παγωτό με γεύση καϊμάκι. Από τη φύση του και μόνο δεν μπορεί να είναι Greek traditional taste αυτό. Θα ρωτήσετε γιατί? Γιατί, θα σας πω αμέσως γιατί. Γιατί ένα προϊόν με τουρκικές ρίζες, όπως είναι το παγωτό καϊμάκι, καϊμάκ στα τουρκικά, εσύ μου το πουλάς όλο το καλοκαίρι ως Greek traditional taste. Δηλαδή, θες να τα πεις, οκ, το δέχομαι, το σέβομαι. Κάτσε και ψάξε δύο πράγματα. Γίνεται να μου πουλάς το παγωτό καϊμάκι ως traditional Greek taste. Είσαι βλάκας. Είσαι βλάκας γάμω το σπίτι μου. Αν λοιπόν δεν ξέρετε μερικοί εκεί πέρα έξω πώς λειτουργεί η εστίαση και πώς πρέπει να πουλάτε στην εστίαση, παρατήστε τα και πάτε γίνετε κορδελιάστρες. Πάτε και γίνετε κορδελιάστρες, ρε φίλε. Αφήστε τους ανθρώπους που έχουν δουλέψει μέσα σε αυτό και ξέρουν 5 πράγματα και μπορούν να δώσουν κατευθυντήρια σε κάποιον άλλον να μιλήσουν. Που όταν πήγαινα να μιλήσω εγώ και να πω τη γνώμη μου, μου λέγε εσύ δεν ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω, ρε μαλάκα. Κάνει σεζόν πρώτη φορά στη ζωή σου. Έχω κάνει 8 σεζόν φορτωμένες εδώ στην πλάτη. Και θα μου πεις εσύ ότι εγώ δεν ξέρω. Και πού, σε ένα μικρό νησάκι που είναι τριτοκοσμικό, τριτοτέταρτο, πλεπέοι όλοι πίσω από τον ήλιο, δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Και έχουμε πάει σε καλύτερα μέρη, σε μεγαλύτερα μέρη, με πάρα πολύ κόσμο, με πάρα πολύ τουρισμό. Και όχι μόνο με Ρουμάνους και Βούλγαρους. Έχουν περάσει και έχουν περάσει Γερμανοί, Γάλλοι, Ιταλοί, Έλληνες celebrities, Ρώσοι, Τούρκοι, Βούλγαροι, Κινέζοι, Αμερικάνοι. Και θα μου πεις εσύ ότι εγώ δεν ξέρω. Όπως και εσείς που έρχεστε από έναν άλλο κλάδο, όπως είναι η πώληση σε ένα κατάστημα που μπορεί να πουλάει ρούχα, κινητά, καπέλα, παπούτσια και τα σχετικά, και μου έρχεστε να μου βάλετε τις αξίες αυτών των καταστημάτων και αυτής της εκπαίδευσης μέσα στην εστίαση, παραδείγματος χάρη το STS. Τι STS θα κάνεις στην εστίαση, ρε? Θα βάλεις το σερβιτόρο να πιάσει στόχο πώλησης? Τι είναι ο σερβιτόρος? Καταλαβαίνετε πώς λειτουργεί η εστίαση? Πάω εγώ με την παρέα μου, καθόμαστε σε ένα τραπέζι, είμαστε 5 άτομα, μας φέρουν τον κατάλογο, έρχεται ο σερβιτόρος, αν θέλουμε κάτι που έχουν εκείνη την ημέρα, σαν πιάτο ημέρας ή το οτιδήποτε, ή μια σαλάτα που διαβάζουμε περίεργη, να μας προτείνει κάτι, ναι, θα το ζητήσουμε και θα μας το προτείνει. Αλλά τις περισσότερες φορές, από τη στιγμή που έχουμε το γαμόχαρτο μπροστά μας και διαβάζουμε τα πράγματα που έχει μια κουζίνα, ξέρουμε ακριβώς τι θα ζητήσουμε να φάμε. Δεν ζητάμε πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν από κατάλογο. Δεν μπορείς να πεις στο σερβιτόρο ότι ξέρεις κάτι, θα πας και θα κάνεις όλο αυτό που γίνεται σε ένα μαγαζί. Θα είσαι πάνω από τον πελάτη και θα ρωτάς, μπορώ να σας βοηθήσω? Τι δεν μπορείς να με βοηθήσεις? Να φάω ήρθα, να ντερλικώσω. Ναι, εμείς μέσα από τις κουζίνες μπορεί να πιάσουμε τους σερβιτόρους το πρωί και να τους πούμε: ξέρεις κάτι, επειδή έχω πολύ από αυτό, προσπάθησε να το προωθήσεις. Ο σερβιτόρος εκεί πέρα πάει στον πελάτη και στην παρέα που κάθεται και για να του κάνει μια. Εγώ λέει: άμα θέλετε, μπορώ να σας προτείνω το τάδε πιάτο, είναι εκπληκτικό και είναι το πιάτο ημέρας μας. Μπορεί να το πουλήσει ο σερβιτόρος όπως θέλει, αν ο σερβιτόρος είναι τσάκαλος. Αλλά όχι να δουλεύω με STS και γυρνάς και μου λες εμένα, σαν μάγειρα, ότι ξέρεις κάτι, στόχος είναι οι πωλήσεις. Ποιες πωλήσεις? Εγώ πουλάω. Εγώ είμαι μέσα και στα μαγειρεύω. Και επίσης, στον ξένο που θα κάτσει να φάει και ξέρει 5 μετρημένες λέξεις στα ελληνικά, μουδάκα, τσατζίκι, γκύρο, μαλάκα, δεν μπορείς να πας και να του πουλήσεις την Άρτα και τα Γιάννενα από το μαγαζί σου για να σου κάνει κατανάλωση. Από τη στιγμή που έχεις γύρο μέσα στην κουζίνα, θα σου φάει την γύρο. Και μην ξανακούσω άνθρωπο να λέει ότι αυτό το φαγητό είναι Greek traditional taste, θα πάρω το traditional taste και θα το βάλω μες στον πάτο. Και δεύτερον, δεν θα καταλάβει πότε πρόλαβε το χέρι μου και έσκασε πάνω στα μούτρα του με φόρα για να φάει χαστούκι. Γι' αυτό όλοι εσείς εκεί πέρα οι μανατζαρέοι και οι που το παίζετε ότι ξέρετε και αρχίδια ξέρετε.
Αν θέλετε, καθίστε, κάντε κανένα σεμινάριο, μάθετε πώς λειτουργεί λίγο η εστίαση. Εσείς που έρχεστε από άλλο κλάδο, μιλάω. Όχι αυτοί που έχουν φτύσει το αίμα της ζωής τους μέσα στην εστίαση και στα μαγαζιά εστίασης. Αυτοί οι άνθρωποι ξέρουν να δουλέψουν. Για όλους εσάς που έρχεστε και είσαστε νεοφερμένοι σε αυτόν τον κλάδο, καθίστε, κάντε κανένα σεμινάριο. Και αν δεν θέλετε να πληρώσετε λεφτάκια για να κάνετε σεμινάριο, πάτε και καθίστε 75 ώρες στις ταβέρνες και απλά παρατηρείτε τον κόσμο πώς δουλεύει και τους σερβιτόρους και τις κουζίνες. Για να έχετε μια ιδέα. Καταλάβατε, με συγχύσατε πάλι, είχατε δεν είχατε, όχι εσείς, αυτοί που τους θυμάμαι. Και κάτι τελευταίο, αν ήταν Greek Traditional Taste, ελληνικό παραδοσιακό φαγητό, θα το έτρωγα μόνο σε ένα ξεχασμένο χωριουδάκι στο βουνό, πάνω πηγαίνοντας διακοπές από μια γιαγιούλα η οποία θα μπαινε μέσα στην κουζίνα και αυτό το φαγητό που θα σου έκανε θα σου ξυπνούσε μνήμες, αναμνήσεις και δεν θα έχεις φάει ποτέ σου τέτοια γεύση. Τότε ναι, θα ήταν ελληνική παραδοσιακή γεύση. Τώρα είναι αρχίδια καπαμά που τους τα σερβίρετε με αυτόν τον τρόπο. Τον κατεψυγμένο σου γύρο και την κατεψυγμένη την μπουγάτσα που την παίρνεις παγωμένη και τη βάζεις μες στο φούρνο και την ψήνεις, δεν θα την πουλάς για Greek Traditional Taste. Αυτά για σήμερα. Ηρεμώ, κατεβάζω τόνους. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε ακόμα ένα βίντεο. Να είστε καλά, φιλάκια πολλά. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.